Σήμα κινδύνου εξέπεμψαν στις 11 χειρήσεων του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, ενώ βρίσκονταν 50 ναυτικά μίλια νότια των καλών λιμένων, οπότε στήθηκε μεγάλη επιχείρηση για τη διάσωσή τους. Πρόκειται για 72 μετανάστες, οι οποίοι ταξίδευαν επί 4 ημέρες, στριμωγμένοι σε ξύλινη βάρκα 10 μέτρων, στην οποία παρουσιάστηκε βλάβη στη μηχανή, με τους μετανάστες να κινδυνεύουν. Το ταξίδι της Ελπίδας ναυάγησε ανοιχτά το καλό λιμένων, όπου φρεγάτα του πολεμικού ναυτικού τους περισυνέλεξε, ενώ στην όλη επιχείρηση συμμετείχε ναυαγοσωστικό σκάφος του λιμενικού σώματος Αγίας Γαλήνης. Οι μετανάστες, αν και ταλαιπωρημένοι, είναι καλά στην υγεία τους, με τους περισσότερους να δηλώνουν Αιγύπτιοι. Οι υπόλοιποι είναι από τον Μπαγκλαντές, το Πακιστάν και τη Συρία, ενώ ανάμεσά τους βρίσκονται και 15 ανήλικοι. Σύμφωνα με πληροφορίες, οι 72 μετανάστες είναι όλοι άνδρες, ενώ ξεκίνησαν το ταξίδι της Ελπίδας στις 6 Φεβρουαρίου από το Τομπρούκ της Λιβύης. Από τους καλούς λιμένες, οι μετανάστες μεταφέρθηκαν στο Ηράκλειο και στις παλιές εγκαταστάσεις του ΚΤΕΛ στην παραλιακή Λεωφόρο, όπου τους παρήχαν τις πρώτες βοήθειες, ενώ τους προσφέρθηκαν νερό και φαγητό. Ό,τι ήταν να κάνει ο οργανισμός λιμένος για αυτό το κτίριο προκειμένου να λειτουργήσει προσωρινά, και το επαναλαμβάνω πολλές φορές αυτό προσωρινά, σαν τόπος χώρος φιλοξενίας μεταναστών, έχει γίνει. Δεν κάνουμε απολύτως τίποτα άλλο εσωτερικά. Τα στρώματα θα μένουν τώρα μόνιμα εδώ για να τα χρησιμοποιούν όσο καιρό μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό το κτίριο. Μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία επειδή ακριβώς είχαμε την ενόχληση από τους λιμενεργάτες ότι αυτοί πλέον δεν θα δεχτούν με κανένα τρόπο άλλη φορά να χρησιμοποιηθεί η αίθουσά τους για χώρο φιλοξενίας μεταναστών. Στον επίμαχο χώρο πραγματοποιήθηκαν εργασίες ανακαίνησης με στόχο τη φιλοξενία δεκάδων μεταναστών σε καλύτερες συνθήκες, με τον πρόεδρο του οργανισμού Λιμένος να κάνει λόγο για μια προσωρινή λύση. Δυστυχώς, όπως βλέπετε, δεν υπάρχουν τουαλέτες. Θα πρέπει πάλι να φέρνουμε τις τουαλέτες τις χημικές. Πάλι δεν θα είναι οι συνθήκες ιδανικές. Απλώς εδώ υπάρχει περισσότερος χώρος. Δεν είναι το στρίμωγμα αυτό που γινόταν στην άλλη αίθουσα. Υπήρξε το αίτημα αυτών των λιμενεργατών ότι πλέον δεν δεχόμαστε. Και για να μην δημιουργήσουμε ακριβώς πρόβλημα τώρα, ήταν μια λύση ανάγκης αυτό. Αλλά όπως γνωρίζετε, αυτό το κτίριο δεν παραχωρείται στον όμιλο Γκριμάντλι. Θα πάει σε ένα νέο δημόσιο φορέα ο οποίος θα δημιουργηθεί. Ο τηλεοπτικός φακός βρέθηκε στο παλιό κτίριο του ΚΤΕΛ λίγες ώρες πριν την έλευση των μεταναστών, με τον Γιάννη Βαρδαδά να τονίζει την ανάγκη να βρεθεί ένας μόνιμος χώρος για τη φιλοξενία τους, καθώς τα καραβάνια μεταναστών όλο ένα και αυξάνονται το τελευταίο χρονικό διάστημα. Προς την κατεύθυνση αυτή θα επιδιωχθεί συνάντηση με τη Δημοτική Αρχή Ηρακλείου. Το Λιμεναρχείο τώρα ανέλαβε την πρωτοβουλία αυτή. Να γίνει μια συνάντηση το επόμενο διάστημα, δεν έχει καθοριστεί ακόμα και δεν έχει κλείσει το πότε, όλων των αρμόδιων φορέων, ούτως ώστε να μπορεί να βρεθεί μια μόνιμη λύση.